Καλώς ορίσατε στο Part 2. Ναι. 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 Ναι, παιδιά, και καλώς ορίσαμε σε ένα καινούριο... Θέλω να μιλήσω, μπορείς να σταματήσεις λίγο? Δεν πρόλαβα να μιλήσω. Ωραία, παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Δεν το πρόλαβα, μου το είπε κατευθείαν. Μου το πήρε από το στόμα. Σταμάτα και εσύ να τους μιλήσω τώρα. Ναι, παιδιά. Και άμα σας αρέσει, να το συνεχίσουμε. Μπορεί να το πάμε part 3, part 4, part 15. Ναι, μπορείς να περιμένεις λίγο. Δεν ξέρω καν που είσαι εσύ. Εγώ είμαι από πάνω σου. Σε κάτι τρίγωνα είμαι εγώ. Ναι, εγώ το τερμάτισα και έκανα τη βόλτα από πάνω. Γεια σου. Σε κοιτούσα από πάνω. Γιατί το τερματίζει τόσο γρήγορα αυτή? Πήδηξε από πάνω σου. Παιδιά, το είδατε ότι πήδηξε από πάνω της. Αυτό είναι πιο εύκολο. Μην πεις τώρα ότι θα πεθάνεις αυτό. Άμα πεθάνω, πεθάνω. Φαντάσου. Και φαντάσου εσύ πέφτεις. Αν αργείς πολύ. Ναι, αργώ πάρα πολύ. Μπορείς να σταματήσεις? Εμένα είναι 1 λεπτό. Εσύ να μπορεί να φτάσει 2 λεπτά επειδή εγώ άργησα να το αρχίσει. Εμένα είναι και 50. 1 λεπτό και 50. Και 52 και 53. Εντάξει. Εν τω μεταξύ, παιδιά, εμείς αντί να λέμε κάτι σχετικό για το βίντεο. Λέμε χατζομάρες για να γελάσετε κι εσείς. Ναι, γελάσα εσύ. Δεν μπορεί. Θα μου το πάρω και το πετάξω απέναντι, ρε φίλε. Άντε. Ψόφσε η Νικόλ. Όλοι like που ψόφσε η Νικόλ. Μπράβο. Like για την Νικόλ. Ξέρεις ποια είναι εδώ πέρα, δεν στα λέω, μπορείς να το βρεις. Ποια είναι εκεί πέρα? Κάτσα. Παιδιά, το κάρμα υπάρχει. Το κάρμα υπάρχει. Το κάρμα υπάρχει. Υπάρχει. Αργείς πολύ. Ναι, θα το ξαναπείς. Κάτσε, από πού πάμε? Μπερδεύτηκα, ανάποδο. Παιδιά, το βλέπετε εκεί πέρα λίγο. Βλέπετε μια κυβούλα. Δεν τσιρίζω. Αργείς πολύ γιατί σε περιμένω. Έχω πάρει 2 λεπτά σε περιμένω. Δεν με νοιάζει. Αν με περιμένεις, δεν κατάλαβα. Γιατί τώρα θα βλέπετε εδώ εμένα να γυρνάω, δεν θα έρθει ο άλλος εκεί. Άντε, φτάνεις όμως εδώ θα παίρνω να δω. Πες μου ποια είναι, δεν θέλω να φάω. Κόκκινο. Σίγουρα. Ναι! Κοίτα εγώ τι κάνω. Εσύ μπορείς να το κάνεις, κοίτα. Δεν μπορώ να το κάνω λογικά. Γιατί με βρίσκω εύκολα και δεν πηδάει. Και τώρα μου κόλλησε. Με κατέμοιασες. Παιδιά, παίζει να είναι πάρα πολύ μεγάλο το τέτοιο. Γιατί λαγκάρει άπειρα. Ποιο? Το map, δεν ξέρεις πόσο μου λαγκάρει εμένα. Πάμε, επειδή κάποιες φορές δεν με πηδάει. Τώρα, εδώ παιδιά, έτσι όπως κάθεστε μπορείτε να πέσετε κιόλας. Σταμάτα, με περνάς εσύ. Με ποια? Είμαι πιο γρήγορος από σένα. Και στην αληθινότητα και στο game. Yep. Αγιορί. Με λαγκάρει. Help. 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 Γιατί δεν σβήνονται. Για να σταματήσεις να με βγάζεις κόμπλεξ. Όποιος ξέρει, από το άλλο βίντεο ξέρει. Από το part 1 ξέρει. Και το part 3 που δεν έχει βγει. Και τώρα βγαίνει το part 2. Μπορείς να... Για να μην πέσω. Οπα. Δεν είναι boink boink. Α, σε περνάω. Boink. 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 Για να περάσω αυτό. Είναι από πίσω μου μια χαζομάρα και ψόφισα.
Ω! Πήγα να πέσω. Έχουν υδρώσει τα χέρια μου, Ρε, μη πρόχνεις κομπλεξικέ. Στο άλλο. Μ' ακολουθάει η τύπισσα, το είδατε. Τώρα ακολουθάω εσένα. Κάτι. Α, κυριαρχεί εδώ το ροζ. Κάτι που δεν μ' αρέσει καθόλου το ροζ. Σου αρέσει. Στο σπίτι της λέει ότι της αρέσει το ροζ. Σίγουρα δεν φοράει τώρα ροζ. Ποια είναι το κομμάτι σας χρώματα της account, by the way. Μην λες στο δικό μου. Και σε μένα γράψτε το, να δούμε. Τι χρώματα σας αρέσουν εσάς. Ποιο είναι το αγαπημένο σας. Εγώ θα πάω στο μπλε. Στο γαλάζιο, ναι. Αυτό είναι το γαλάζιο, κύρα μου. Το λέω γιατί δεν έχει. Παιδιά, έχει βγει 5 λεπτά το δικό μου το βίντεο, εσένα. Εμένα 5 και 57, 58, 59. Δεν πειράζει, ρε. Ναι, ρε. Τα 5 λεπτά σάραναν. Πώς θα βγει, υπάρχει 105. Μπορείς να Θα σταματήσεις. είμαστε να πιέσεις 1 ώρα το βράδυ. Μπορεί. Όχι, εντάξει, πλάκα. Έχουμε και σχολείο αύριο, δυστυχώς. Αυσί, εγώ όχι. Παιδιά, κάποια, αν είστε καλοί στο Roblox στο parkour, θέλω να μου γράψετε κάτω στα comments το όνομά σας, φυσικά όχι όλοι που απλά είστε καλοί, ενώ κάποιος είναι καλός για να παίξουμε με δύσκολο parkour σε βίντεο. Για να δω πόσο καλός είναι. Εσύ χάνεις από αυτό. Θες να πας και σε δύσκολο. Ναι, με φαν. Που δεν πειράζει και αν δεν είναι φαν, αλλά αν δεν ενδιαφέρεται μπορεί απλά να το γράψετε και να πάμε σε ένα β1 parkour. Ξέρω ότι ποιος θα χάσει. Εσύ. Πάει, ψόφσε. Ψόφσες. Έλα ρε φίλε, κρίμα. Το πήρε. Εδώ αυτό να σε δω. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Το ξέρεις ότι όλα είναι σωστά από τη μεριά που πήγα εγώ. Τα βρήκα όλα σωστά, δεν έπεσα. Παιδιά, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που έχω κάνει κανάλι στο YouTube. Πάρα πολύ. Και είμαι να κάνω κι άλλο λογαριασμό καινούριο. Έλα, δεν το ήξερα. Αφού το ξέρω. Και... Είμαι μόνο που πιστεύω ότι μας βγάζει στέλνει. Ναι, λίγο πίσω αυτό το κάναμε πριν. Ναι, κάποια τα βάζει και ίδια. Δεν μπορεί να τα ξέρει όλα. Ναι, να βάζει όλη την ώρα. Κάποια τα βάζει και ίδια. Αυτό δεν το έχουμε ξαναδεί. Εγώ το ξαναείδα. Πότε. Την άλλη τη φορά που το είχαμε ξανα... Και δεν και από εκεί που κάτι αστεία που δεν είναι καθόλου αστεία, αλλά έμπαινε. Άντε πάλι αυτό το ροζ. Το αγαπημένο σου χρώμα. Σε μισή, γιατί το λες το χειρότερο, θα στα μούτρα σου. Κάρμα. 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 Μη φωνάζεις εσύ. Εσύ όλη την ώρα, μέρα μη φωνάζω, άντε από εδώ. Ο πάπους έχει ξυπνήσει, ο παππούς μας. Μόνο η θεία δεν έχει ξυπνήσει. Με προλάβει. Κάτσα εκείνη, θα σε πυροβολήσω με το πιστόλι μου. Εγώ θέλω... Γι' αυτό σε περίμενα, γιατί ξέρω θα παίζεις. Καντέμα. Παιδιά, η Νικόλη είναι full καντέμα. Ακούστε τι μου έγινε. Πετάμε τον drone εμείς έξω και αυτή το παίρνει, το σηκώνει ψηλά. Περίεργο. Ήταν περίεργο το κυνηγήρι. Ναι, η πρώτη ιστορία. Το άλλο έγινε με τον αδερφό της. Θα σας τα πω και τα δύο. Μόνο μία φορά το σήκωσα. Ναι, σταμάτα τώρα να πω. Πάει το παίρνει, παιδιά. Πάει το παίρνει. Το σηκώνει, παιδιά, μ' ακούτε, το σηκώνει. Όχι με τα χέρια, με τη δίχτυα. Ναι, με το τηλεχειριστήριο. Και το σηκώνει που σας λέω. Έτσι όλο πες 150. Μπορείς να σταματήσεις. Και παιδιά, Μη φωνάζεις. ναι παιδιά, και το παίρνει, το σηκώνει ψηλά. Πάει και το φρακάρει μέσα στη γιαγιά μας στο σπίτι. Με τη σκούπα πήγαμε και το βγάλαμε το πρώτο.
Το άλλο το έκανε ο αδερφός της Νικόλ, που είναι δίπλα μας και τα ακούει όλα αυτά. Ναι. Πείτε το εραγιά στα σχόλια. Τι λέμε, γιατί θα μείνουμε όλοι. Εγώ, Τώρα, έχω να πω ότι είναι δύσκολο. παιδιά, και ναι, μετά το παίρνουμε τη σκούπα. Τώρα, ο αδερφός της Νικόλ, Παιδιά, το ψάχναμε 2. ναι, το είχε ρίξει μέσα σε κάτι φύλλα και είχα σπάσει τα ανεμιστηράκια. Είχα βγει από τη θέση του. Το πρώτο το βρήκαμε. Και τώρα το ψάχνουμε 2,5. Ναι, με μια τσουγκράνα. Μετά το αφήνουμε, λέμε πάει το drone. Μετά, παιδιά, κάτσε, μπορείς να σταματήσεις, δεν με ξεχνάς τι θέλω να πω. Μετά από 2 ώρες, 3, που νευριάσαμε λίγο την Νικόλ. Με τι, μετά από τι. Από 3-2 ώρες Α, ναι. βγήκαμε έξω γιατί την νευριάσαμε και την ψάχναμε. Και βρήκε αυτό, όχι η Νικόλ, ο αδερφός της. Με μπάγκαρε. Α, όχι, ξεμπάγκαρε. Α, πολύ κοντά μου. Μπορείς να σταματήσεις, ναι, και που λέτε, πάμε, το σηκώνουμε μια, δεν δουλεύει. Και τι λέτε ότι ήτανε, δεν είχε μπαταρία. Και μετά, παιδιά, πριν λίγο, βρήκαμε το φορτιστή. Τι που τον είχαμε χάσει. Κάντε μια. Μπας και προλάβουμε να κάνουμε τίποτα. Ναι. 6 και 8 η ώρα να βγούμε έξω στο ψοφόκριο, που είναι παγωμένα τα πάτωμα και εσύ είσαι στο χαλί και εγώ είμαι στο πάτωμα. Πολύ δίκαιο. Τι λες ρε. Είσαι με το αδερφό σου και εγώ είμαι στο πάτωμα. Κάντε μου ένα subscribe. Πήγατε εκεί πέρα ένα... Γιατί άμα ήμασταν δίπλα, θα βγάλω πάρα πολύ χάρη το βίντεο. Αυτό έχετε το βίντεο. Όχι, δεν ήρθα. Ψέματα λέει. Μακριά Το της. τερματίζουμε, κοίτα. Ich Να bin... τα έτσι, στρίβουμε. Όχι, το τερματίζουμε νομίζω. Ναι, παίζει να μην βγει part 3. Παιδιά, μπορεί να μην βγει παρτιά, αλλά αυτό μπορεί να είναι 20 λεπτά. Κάθε σένα θα ανέβουν 2-3 βίντεο στο Εμένα εγώ έχω κάνει ένα σορτάκι και το άλλο το βιντεάκι. Αν μπορείτε να πάτε να το δείτε, είναι 54 ακριβώς. Ναι, γιατί ήμουνα καινούριος, μη μιλάς. Μια χαρά, σορτ ήτανε. Εδώ μας βγάζει αποκομμένα γλυφιτζούδια. Να σε βλέπω, hello. Ψόφσα. Πού βρίσκεσαι? Είδα λίγο να δω που βρίσκεσαι. Είμαι στο μόβ με Εγώ μπλε. είμαι εδώ. Εγώ είμαι εδώ. Α, πολύ πρόοδο. Δεν βλέπεις? Όχι. Θα σε περιμένω εδώ. Ωραία, περίμενε. Δεν αργώ. Γιατί θα πω κάποια πράγματα για το Fortnite. Πάλι που είναι αύριο το update. Ξέρω ότι όταν βλέπετε το βίντεο το update θα έχει γίνει ήδη επειδή είναι part 2. Αλλά... Ναι, Παιδιά, βλέπετε. Νικόλ, κοίτα, μου έχει σπαμάρει. έκανες Τα το παιδιά- σε πολύ απλό κινητό. Πολύ απλό κινητό. Κάτσε, θα πηδάμε έτσι. Δεν βαριέμαι να το ξανακάνω από την αρχή. Βοήθα, Νικόλ. Μου μπάγκαρε. Help. Κάτσε να έρθω λίγο πίσω γιατί... Έλα, βοήθεια. Ναι, ρε, σε βλέπω. Σώσε, Νικόλ. Σώσε. Τώρα η Νικόλ πήρε το κινητό μου. Να Παιδιά. σώσει λίγο την κατάσταση. Γιατί δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Ρε φίλε, κάνεις απλά το λεπτό και ωραίο σου ρισετούλι. Το βλέπεις αυτό? Το βλέπεις εδώ? Μπορείς να μου αφήσεις. Παιδιά, τώρα του κάνω το παρκούρ γιατί θα κάνει 2,5 ώρες να έρθει. Φέρ το, άστο εκεί και φέρ το. Περίμενα να σου κάνω και αυτό γιατί κάνεις 2,5 ώρες. Να πες τώρα. Εννοούσα κάτι. Α, εδώ πέρα είσαι κι εσύ. Όχι, εκεί είμαι. Αφού εσύ κάνεις 12 ώρες και είμαστε και μαζί, αλλά κάνεις 12 ώρες, παιδιά. Εσύ πόσο είναι? Τραβάς εσύ τώρα ή το σταμάτησες? Όχι, τραβάω. Α, λέω μήπως. Γιατί δεν το βλέπω εκεί. Του. Α, 14 λεπτά και εμένα 14 είναι. Εσύ με περνάς. Κάτσε να το κολλήσω εκεί στη γωνία. Άντε. Πού είσαι? Δεν σε βλέπω. Σοβαρά τώρα δεν βλέπεις. Περίμενε, έρχεται. Οκ. Θα μπεις αυτό εδώ το τετραγωνάκι, βλέπεις? Το Όχι. βλέπεις εδώ. Και θα είμαστε εδώ. Περίμενε, έρχομαι. Εσύ σταμάτα. Και θα αρχίσουμε με το 3, γιατί ποτέ δεν κάνουμε αυτό το δίκαιο. Έλα εδώ. Περίμενε. Α, πήγα να πέσω. Εδώ. 1, 2, 3. Α, αυτό δεν καίγεσαι, τρόμαξα ρε.
Αυτό το ξαναείδαμε πιο πριν. Αφού τα μισά τα έχει ξανά. Το ξέρουμε. Φαντάζομαι και βλέπει τώρα το βίντεο αυτό που έχει το παιχνίδι. Θα φάμε μπαν από το Roblox. Ναι. Από αυτό το game, sorry. Παιδιά, δεν χρειάζεται να πηδάς από... Έλα ρε, γιατί το πατάς να πέσω εγώ κάτω. Παιδιά, με κάνει σαμποτάζ. Σαμποτάζ. Μην την κάνετε like. Καλά κάντε την. Φύγε μακριά. Φύγε μακριά μου, φύγε μακριά μου. Περίμενε με εσύ. Αυτό πόσες βούρες έχει να κάνουμε. Τι κάνεις. Ρε Νικόλ. Δεν ξέρει πόση ώρα κουράστηκα να το κάνω. Το εγκέφαλός μου. Ο εγκέφαλός μου πονάει με τόσες βούρες. Αμά δεν λυπάς τον ίδιο στον ξάδερφο. Για τα βίντεο όχι. Τέλεια, να με ησυχάσουμε και λίγο. Πού το είδες ρε, πριν έτσι είπες στο part 1. Να βλέπεις εδώ. Δεν λίγο δίπλα, δεν λες λίγο. Ναι, έχουμε πάρα πολύ ακόμα. Παιδιά, δεν ξέρω αν θα γίνει όλο. Αν θα ακούτε και τους δύο σε βίντεο. Γιατί Ναι. μετά κάποια στιγμή θα φύγουμε, δεν θα είμαστε όλη τη μέρα μαζί. Ήδη είμαστε για σχεδόν όλη τη μέρα μαζί. Δεν είχε κλείσει Από το πρωί. Για να λέμε όλη τη μέρα. Ξέφορα βλέπεις εδώ. Με αυτό που κάνεις Νικόλ δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ άλλο. Πονά τα... Έχω παγώσει ρε. Έλα πιο εδώ. Ναι, θα ακούγεται έτσι όπως λες. Τι στο καλό θα ακούγεται, δεν ξέρω. Έλα, θα μετακινηθώ εγώ. Ρε άντε, γιατί τα έχω παίξει. Τα πόδια μου άμα δεις πόσο... έχουν πάρει. Πού να πάω τώρα. Εκεί που καθόμουν να πας, θα σου πω. Απλά φωνάζεις και φεύγεις. Εγώ έχω κάτσει εδώ δίπλα στη γωνία με το πληκτρολόγιο σου αγκαλιά. Αγκαλιά δεν είναι, αλλά... Παιδιά, έχω το πληκτρολόγιο και της κάνει αγκαλίτσα το πληκτρολόγιο. Ακούστε λίγο, παιδιά, θα τις φέρνω. Μου κλέβει το πληκτρολόγιο, παιδιά. Άτε με ένα like, θα μου κλέψει το πληκτρολόγιο και ένα subscribe. Γιατί δεν μπορώ να τραβάω βίντεο. Γιατί θα αυτό κάνει. Ναι. Θα πέσω από τον ουρανό. Καλά, εντάξει, όχι πλάκα κάνω. Αυτά τα ανέκδοτα που λέμε παίζει να είναι κρύα ανέκδοτα. Να γελάμε μόνο εμείς. Και θα λένε οι άλλοι, τι στο Εδώ καλό. μεταξύ εγώ έλεγα περίμενε με και εσύ και εγώ είμαι πάλι μπροστά. Yep, απαγορεύεται. Εδώ είμαι εδώ εγώ. Εδώ πέρα έρχομαι σε σένα, μάγκα. Μάγκα, περίμενε. Παιδιά, κάνω λίγο το Mr. Adwan. Μίλα κανονικά. Κάνετε. Ακούγεται χάλια. Το ξέρω. Απλώς το κάνω λίγο Mr. Adwan. Ρε δες πόσο κοντά είμαστε. Το είδα και σε πέρασα. Όχι ρε όντως, αλήθεια σε λέω, το τερματίζουμε. Πού είναι? Α, ναι. Α, δεν θα χρειαστεί παρτρία, παιδιά. Συγγνώμη. Μάλλον. Χίλια συγγνώμη. Μπορείς να σταματήσεις. Κάτσε να γράψω help. Να μπει κάποιος να με βοηθήσει. Help. Έκανε ένα admin αν φας μπαν, δεν φταίω. Όχι, ευχαριστώ. Όχι. Αν πει admin την Εύα, θα σου λέει ποιο είναι το δύσκολο, easy parkour είναι. Και έχουμε πεθάνει 150 φορές βασικά. Και έχουμε πεθάνει μόνο 5. Ναι, δεν το λέει καν πως έχεις πεθάνει. Θα ήταν ωραίο να το έλεγε. Να δούμε. Φαντάσου τώρα, Νικόλη Roblox 1500 φορές down. Δεν νομίζω. Και εμένα θα... Εδώ βλέπεις παιδιά ένα ντόνατ σε σχήμα. Όχι σε σχήμα μπάλας. Όχι αυτό που νομίζεις, μπάλα. Αχ, πώς είναι στο μαλλί σου. Το ξέρω, αφού έκανα ράματα. Μπεθώ! Εδώ πίσω, αλλά και πάλι. Ναι, αλλά δεν είναι πολύ. Ναι, έτρεξε όμως αίμα. Είναι πολύ smoothie. Ξέρω. Πιο χρυσό. Σε πήδηξα. Σε πήδηξα από πάνω.
Λοιπόν, παιδιά. Τι έκανα, ρε. Τίποτα, ποτέ. Χάιενς λέει. Νικόλ. Τι. Νικόλ. Δεν εννοώ αυτό που νομίζεις. Εμένα δεν γίνεται να σταματήσει το βίντεο. Εμένα δεν γίνεται. Κατάλαβες. Στο Είσαι game. μετά. Ναι, κατάλαβα. Δεν με αφήνει. Εγώ δεν μπορώ γιατί έχει δει την εφαρμογή το κινητό μου. Βλέπεις εδώ. Ναι. Δεν μπορώ. Είσαι μπροστά μου. Νομίζω ότι Πίσω με σου. πέρασες και τρόμαξες. Φτάσαμε. Ναι, το τερματίσαμε, παιδιά. Κάντε ένα like. Εγώ το φτάνω. Εσύ είσαι ακόμα. Ναι, πίσω σου είμαι ακριβώς. Κύριες γραμμές σκοτώνουν, προσοχή. Τι λες, ρε ψεύτρα. Δεν σκοτώνουν αφού τις πάτησες πριν. Σε εμένα. Α, γεια σου. Ποιος είναι πάνω. Θα το δώσω σε λίγο, περίμενε. Παιδική χαρά, παιδιά. Μόνο εμείς έχουμε τερματίσει. Ναι, τέλεια. Αφού... Ξέρεις τι είναι αυτό εδώ. Πού. Αυτό που πήρες. Απλά Όχι. δεν μπορώ, γίνεται μόνο από υπολογιστή. 100 speed. Πάμε να βάλουμε το κλασικό το speed. Normal speed. Και να πάμε να δούμε άτομα. Βάλε normal speed. Μα δεν είμαστε... Παίζουν και άλλα άτομα. Πού είσαι. Παίζουν κι άλλα, να είμαι στον αέρα. Πήρες τον donut. Αυτό. Πώς το βάζω. Πέρας, πάμε. Πώς πετά... Παιδιά. Πετάμε. Πάμε. Όχι. Πού πήγες, έπεσες. Ναι. Αυτοκτόνησε η Νικόλ. Ναι. Όχι, να βάλω πάλι πίσω. Πες και εσύ κάτι. Όχι, ευχαριστώ να μου λείπει. Παιδιά, περνάω full εύκολο όλο το παρκούρ. Κοιτάξτε. Βζίου. Είσαι. Εγώ πετάω. Βζίου. Πάμε πάλι από την αρχή. Να το πάμε εδώ. Έλα εδώ. Εδώ. Από την αρχή σου είπα. Παιδιά, πάμε πάλι από την αρχή. Δεν έχει κανένα. Είμαστε μόνοι μας. Ένα λεπτό. Όχι. Άτομο εδώ. Να το. Ήρθε από πάνω του. Κοιτά. Γεια σου. Δεν αφήνει να πας μέχρι σε ένα συγκεκριμένο όριο. Εμένα μ' άφησε. Πάω και κοιτάω κάποιους άλλους. Τα νουμπάκια. Έρχομαι πάνω. Θέλεις να συναντηθούμε εκεί που τελειώνει για να κλείσουμε το βίντεο. Πού τελειώνει, κάτσε να το βρω. Στο βαράκι που ήμασταν πριν ίσως. Να ανέβουμε πάνω Α, στο ντόνατ. α. Παιδιά, ξέρετε ότι παλιά είχα μια μανία με τα ντόνατ. Είχε αλήθεια. Είχα πάρει μια φορά ντόνατ και μου τα φάγε όλα. Τι λες το ψεύτη εννοώ, σαν ρούχο, σαν πράγμα. Ναι, δεν μου είχα Ξέρει η παλιά που δεν ξέρει. Είχα πως μια φορά στο σπίτι μου και μου τα έχεις φάει. Δεν θυμάσαι. Εντάξει, δεν με νοιάζει Λέει κιόλας. ψέματα, οπότε. Εντάξει, μια πλακίτσα να δούμε άμα το Λοιπόν, καταλάβαινε. παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Και τα λέμε σε ένα ακόμα βίντεο. Και like και subscribe και στην Νικόλ και σε μένα. Λοιπόν, παιδιά, κάντε like και subscribe για πιο βίντεο και φιλάκια πολλά. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye bye, guys. Για σε μένα τα... Περίμενε. Παιδιά, Το έκλεισα. τα λέμε. Bye. Bye.